Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε εκπληκτικά και πεντανόστιμα σκορδοκούλουρα. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να ενεργοποιήσουμε τη μαγιά. Οπότε έχω ζεστάνει γάλα, το θέλουμε χλιαρό να είναι. Οπότε θα ρίξω το γάλα μου, 9 γραμμάρια ξηρή μαγιά, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη και 2 κουταλάκια του γλυκού ελαιόλαδο. Θέλω να χτυπήσετε πάρα πολύ καλά με το σύρμα. Αφού διαλύσαμε πάρα πολύ καλά τη μαγιά στο γάλα, να μην έχει ούτε ένα κόκο από τη μαγιά, αυτό που θα κάνω είναι να ρίξω το μισό μου αλεύρι. Και σε αυτό το σημείο θα ρίξω το αλάτι μου, 2 κουταλάκια του γλυκού. Και ουσιαστικά αυτό που θέλω να κάνουμε είναι να χτυπήσουμε πάρα πολύ καλά με το σύρμα, να έχουμε ένα αλείο χυλό. Ωραία, τώρα το σύρμα δεν το χρειάζομαι, θα χρειαστώ μία σπάτουλα. Θα ρίξω και το υπόλοιπο αλεύρι μου και θα ανακατέψω μέχρι να γίνει μια εύπλαστη ζύμη. Θα ρίξω λίγο ελαιόλαδο μέσα στο μπολ και θα συνεχίσω για 2 λεπτά μέσα στο μπολ, έτσι με το ελαιόλαδο. Θα σκεπάσω με μια μεμβράνη και θα το αφήσω περίπου τη ζύμη να ξεκουραστεί 1 ώρα. Η ζύμη μας έχει φουσκώσει. Πάμε να την ξεφουσκώσουμε. Και θα χρειαστώ ένα πλαστήρι. Τώρα αυτό που θα κάνω είναι να ανοίξω τη ζύμη. Είναι 41 επί 35, σε 50 γραμμάρια βούτυρο θα λιώσουμε 2 σκελίδες σκόρδο. Ενσωματώνουμε καλά. Ωραία, πάμε να απλώσουμε το βούτυρο πάνω στη ζύμη, σε όλη την επιφάνεια της ζύμης. Τώρα θα κάνουμε τα διπλώματα. Ένα δίπλωμα εδώ, στη μέση, και άλλο ένα δίπλωμα από εδώ. Θα απλώσω και εδώ βούτυρο. Θα κάνουμε άλλα 2 διπλώματα, ένα εδώ στη μέση και άλλο ένα από εδώ. Τσιμπάμε λίγο να τα ενσωματώσουμε τις 2 άκρες. Και αυτό που θα κάνουμε είναι να τα ανοίξουμε ακόμα λίγο. Ουσιαστικά το ανοίγουμε ακόμα λίγο για να το κάνουμε άλλο ένα δίπλωμα. Και θα κάνω το τελευταίο μου δίπλωμα, εδώ. Θα το σκεπάσουμε με μια μεμβράνη. Και τη βάζουμε τη ζύμη στο ψυγείο για περίπου 1 ώρα. Μετά από 1 ωρίτσα, κοιτάξτε πως έχει φουσκώσει το ζυμαράκι, οπότε τώρα πάμε να το ανοίξουμε. Πολύ ωραία. Έχουμε ακριβώς το πάχος που θέλουμε. Πάμε να μετρήσουμε και πόσο είναι. Είναι 39 επί 27. Περίπου 1,5 εκατοστό με 2. Το βλέπετε? Και όπως είναι, το στριφογυρνάμε. Το κάνουμε κύκλο. Το πιάνουμε λίγο εδώ πέρα και είναι έτοιμο. Όπως βλέπετε έχουμε τελειώσει όλα τα σκορδοκούλουρα και πάμε να ετοιμάσουμε το μείγμα που θα λείψουμε από πάνω. Θα χρειαστούμε ένα αυγό και 1 κουταλιά της σούπας γάλα. Χτυπάμε πάρα πολύ καλά. Προσθέτω κεφαλοτήρι
και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 170 βαθμούς για περίπου 20 λεπτά. Άλλο ένα βίντεο φίλου μου έχει τελειώσει, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που έχω κάνει αυτά τα σκορδοκούλουρα, είναι φανταστικά, είναι πεντανόστιμα, θέλω να τα φτιάξετε, περιμένω τα σχόλιά σας, το like σας και να κοινοποιείτε για να τα βλέπουν οι φίλοι σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας.